Γεια χαρά σε όλους. Έχω έρθει σε μια μυστική εγκατάσταση στην οποία μέσα έχουν συστήματα αντι-drone. Πάμε να δούμε τι μπορεί να κάνουν σε drone αυτά τα μυστικά αντι-drone συστήματα. Απολύτως τίποτα, παιδιά, δεν θα γίνει με τον drone, γιατί πάρα πολύ απλά τα αντι-drone συστήματα δεν είναι τόσο συνηθισμένα όσο οι περισσότεροι πιστεύουν. Πάμε λοιπόν να δούμε τους λόγους γιατί. Ως αντι-drone σύστημα θεωρείται το σύστημα το οποίο μπλοκάρει το σήμα του drone και υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι, είτε δηλαδή να μπλοκάρει το σήμα, είτε να κάνει spoofing, δηλαδή να μπλοκάρει το GPS έτσι ώστε να μην μπορεί να ανακτήσει θέση κτλ. Όταν λένε πολλοί αντι-drone εννοούν ότι υπάρχει μία σφαίρα η οποία δεν μπορεί να μπει ένα drone ή χάνει το σήμα του drone αυτό. Κάποιοι άλλοι εννοούν ότι το αντι-drone σύστημα είναι αυτό που με ένα σαν πιστόλι στοχεύουν στο drone και το κατευθύνουν εκείνοι όπου θέλουν να πάει και φυσικά το παίρνουν από το χειριστή και το προσγειώνουν. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα, υπάρχουν και διαφορετικά συστήματα. Όλα αυτά τα συστήματα που σας προανέφερα εντάχει ισχύουν, υπάρχουν. Αλλά παιδιά, το να αποκτήσει κάποιος ένα τέτοιο σύστημα, εκτός του ότι χρειάζεται ειδική άδεια, γιατί αυτά τα συστήματα εκπέμπουν σε αυτές τις συχνότητες για να μπορούν να παρεμβάλλουν στις συχνότητες των drone, σημαίνει ότι εκπέμπουν στις συχνότητες στο ραδιοφάσμα που είναι τα drone. Άρα πρέπει να έχουν άδεια. Εκτός λοιπόν αυτού, πρέπει αυτός που θέλει να το αποκτήσει να διαθέσει ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσό, ξεκινώντας από τα οικονομικότερα που είναι στις 5 περίπου χιλιάδες ευρώ. Όταν λοιπόν, παιδιά, λέμε 5.000 ευρώ τι μπορεί να πάρει κάποιος, μιλάμε για ένα αντι-drone σύστημα τελείως βασικό, το οποίο μπορεί να σε προστατεύει το χώρο ή όποιος θέλει μπορεί να το πει, δεν ξέρω, σε μια σφαίρα μικρότερη των 100 μέτρων, έτσι δηλαδή είναι κάτι πολύ τοπικό και φυσικά για πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις. Άρα λοιπόν, όταν π.χ. εγώ προχτές που έκανα την πτήση και είχαμε αυτό το πρόβλημα και είπανε κάποιοι φίλοι από κάτω μπορεί να ήταν αντι-drone, μπορεί το οτιδήποτε. Εγώ ήμουν, παιδιά, σε περίπου από την επιφάνεια περίπου 65 με 70 μέτρα ύψος, γιατί ξεκίνησα από ένα ύψωμα και είχα πάρει ήδη ύψος από το ύψωμα, άρα εκεί πέρα στην επιφάνεια της θάλασσας, δηλαδή κοντά, θα ήμουν γύρω στα 65 μέτρα ύψος. Συνεπώς, για να υπάρχει αντι-drone σύστημα που να καλύπτει υψόμετρο 65 μέτρα, μιλάμε για ποσά τεράστια. Και ξαναλέω, δεν είναι μόνο τα ποσά. Τα ποσά ίσως να είναι και το μικρότερο εμπόδιο στο να αποκτήσει κάποιος ένα αντι-drone σύστημα. Το μεγαλύτερο εμπόδιο εντός εισαγωγικών είναι η άδεια που πρέπει να αποκτήσει κάποιος και φυσικά πρέπει να δικαιολογήσει και γιατί το θέλει αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να πάει οποιοδήποτε και να πει γεια σας, φέρετε ένα anti-drone και να πάει μετά στην εκάστοτε υπηρεσία και να πει πήρα αντι-drone. Γιατί το πήρες, γιατί έτσι ήθελα. Προφανώς θα υπάρχει πρόβλημα και άρα υπάρχουν διάφορα πράγματα που πρέπει να ζυγίσετε. Συνεπώς, αντι-drone συστήματα υπάρχουν? Ναι, υπάρχουν. Αντι-drone συστήματα λειτουργούν ανά την επικράτεια? Ναι, λειτουργούν. Πού λειτουργούν είναι όμως το θέμα και πότε λειτουργούν, γιατί δεν λειτουργούν πάντα. Σίγουρα να έχετε υπόψη σας ότι αντι-drone συστήματα υπάρχουν σε όλες τις κρατικές ευαίσθητες υπηρεσίες και σε όλα βέβαια τα κρατικά ευαίσθητα κτίρια. Εκεί πέρα είναι το πιθανότερο να υπάρχει αντι-drone σύστημα. Τώρα, το αν λειτουργεί ή δεν λειτουργεί, αυτό είναι άλλο καπέλο και άλλο θέμα συζήτησης και στο κάτω-κάτω δεν μας αφορά. Εμείς εδώ βλέπουμε πού πρέπει να προσέχουμε όταν πετάμε τον drone. Και φυσικά ο κανονισμός λέει ότι πάνω από ευαίσθητες κρατικές υπηρεσίες, αλλά και ευαίσθητα κρατικά κτίρια και οτιδήποτε τέτοιο, δεν πετάμε. Απαγορεύεται οποιαδήποτε πτήση πάνω από τέτοιου είδους κτίρια. Άρα, ούτως ή αλλιώς, εμείς δεν πετάμε πάνω από τέτοια πράγματα, αλλά πρέπει να γνωρίζουμε ότι σε περίπτωση που κάνουμε κάποιο λάθος και βρεθούμε πάνω ή κοντά από τέτοια εγκατάσταση, υπάρχει περίπτωση να αντιμετωπίσουμε τις συνέπειες των αντι-drone συστημάτων. Από εκεί και πέρα, στα καλά καθούμενα και στα ξεκούδουνα, αντι-drone συστήματα, παιδιά, είναι πάρα πολύ δύσκολο να υπάρχουν. Δεν είναι τόσο σύνηθες όσο μπορεί να φανταζόμαστε. Και όσο αναφορά με το συμβάν που είχα εγώ προχτές, επειδή μίλησα με την DJI και φυσικά θα κάνουμε και σχετικό βίντεο με το τι θα μας πει η DJI τελεσίδικα, το πρόβλημα το οποίο δημιουργήθηκε ήταν ξεκάθαρα στο firmware του drone. Δηλαδή, να το πούμε με απλά λόγια για να το καταλάβουμε όλοι, κόλλησε το drone, παιδιά, στον αέρα. Τόσο απλά. Κάποιος άλλος φίλος είπε ότι υπήρχε περίπτωση να σου πειράξαν το
GPS κτλ. Λόγω της περιοχής στην οποία βρίσκομαι, έχω μεγάλη εμπειρία με το GPS spoofing, οπότε δεν ήταν κάτι τέτοιο με τίποτα, γιατί σε τέτοια περίπτωση πάρα πολύ απλά χάνεται το GPS και το drone χάνει το στίγμα του, μπορεί να φύγει να πάει αλλού, γιατί το spoofing το εμφανίζει αλλού το drone, και έχουμε διάφορα τέτοια προβλήματα. Άρα σας λέω 1000% ότι GPS spoofing αυτό δεν ήταν, γιατί το έχω βιώσει πάρα πολλές φορές λόγω της περιοχής και λόγω της κατάστασης. Οπότε παιδιά, κλείνω το βίντεο για τα anti-drone συστήματα. Εντάχει τα είπαμε, μπορούμε να μπούμε και πιο ειδικά, αλλά νομίζω ότι δεν αφορά κάποιον να μάθει ακριβώς το πώς λειτουργούν και τι συστήματα χρησιμοποιούν, τι καιροσυστήματα χρησιμοποιούν, τι αλγόριθμους χρησιμοποιούν, πώς λειτουργούν και κάνουν παρεμβολή στη συχνότητα. Όλα αυτά νομίζω ότι δεν χρειάζεται να μπούμε σε λεπτομέρειες να τα πούμε, γιατί ίσως και να μην σας ενδιαφέρει τόση λεπτομέρεια. Το γενικό είναι ότι τέτοια συστήματα συνήθως βρίσκονται σε ευαίσθητες κρατικές υπηρεσίες, κτίρια και εγκαταστάσεις και οτιδήποτε άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!